Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Bedrock Edition Minecraft, αλλά με την Ankalo. Γεια! Και επίσης ότι θα παίξουμε αυτό που ένας κυνηγάει το σπαθί. Ναι, θα το δείτε στην πορεία. Λοιπόν, Αγγελική, εσύ πάρε το σπαθί σου, ετοιμάσου και εγώ να είμαι survival και να με κυνηγάς, εντάξει? Εντάξει! Σε περιμένω εγώ, εντάξει? Ναι! Βλέπω ότι πήρες netherite, Ναι! Πω. Τι θα έχει να γίνει εδώ πέρα. Ας περιμένουμε τώρα. Και άμα θέλετε, δεν είναι υποχρεωτικό, κάντε like και subscribe, σας παρακαλώ, για να υποστηρίξετε το βίντεο. Ναι, και παιδιά, ότι στο Java Edition θα έχω διαφορετικό skin από το Bedrock Edition, εντάξει? Και άμα κάνετε εγγραφή, θα δείτε τα υπόλοιπα βίντεο μου. Τι κάνεις ρε? Παίρνω πόσιο! Σε είδα. Καλά, θα το πετάξω. Εντάξει, άντε. Αλλά δεν επιτρέπεται το πέταγμα και τα commands, εντάξει? Ναι. Λοιπόν. Το πέταξα το φίλτρο. Εντάξει. Λοιπόν. Κάτσε λίγο. Να πάρει και κάτι άλλο. Βασικά... Και παιδιά, θα βγάζω με κατηγορίες βίντεο όπως αυτοκίνητα, έπιπλα και διάφορα άλλα. Όπως όλοι, έτσι? Ναι. Αλλά τώρα περιμένω 100 ώρες στην Αγγελική. Αγγελική, είσαι έτοιμη επιτέλους? Είσαι ή όχι? Είσαι? Όχι. Τώρα είναι. Με έκανε survival. Όχι. Σκοτώθηκα από μόνος μου. Σοβαρά. Τι κάνεις? Μάγαρε. Πού είσαι ρε? Αέρα. Σκατάρα δεν πουλάει, αλλά τέλος πάντων. Ας πάμε. Τι έγινε? Εσύ πότε ήρθες? Κολυμπάω πολύ γρήγορα. Εντάξει, εγώ φεύγω. Απαγορεύεται το πέταγμα, σου λέμε. Ναι. Πετάς? Όχι. Εντάξει. Εγώ είμαι εδώ σε ένα περίεργο, είμαι στα Derts και σε ένα περίεργο μέρος. Επίσης, πολλά δέντρα. Εγώ θα συνεχίσω το Minecraft. Πού είσαι ρε? Παιδιά, μην ανησυχείτε, ο σκοπός μας δεν είναι να το τερματίσουμε, αλλά να κάνουμε και μερικά πράγματα. Και δεν είναι ανάγκη να το τερματίσουμε. Εντάξει. Πού είσαι ρε μπρο, πού είσαι? Είμαι πού είσαι? σε πολύ περίεργο μέρος ρε. Σε ένα μυθίκια. Σε ένα που έχει πάρα πολύ dirt. Και grass block, dirt. Ναι. Άρα είσαι σε φωτιές. Ναι ρε. Πού είσαι μπρο εσένα? Πού είναι φωτιές? Δεν ξέρω, με σπώναρε κάπου πολύ περίεργα. Εγώ τώρα άμα κάνω τα κανονικά μου πράγματα και... Εντάξει, κάνε. Νομίζω πως... Σπάρω sticks και... Δεν θα κάνω με το crafting table. Δεν θα κάνω κομμάτια για να σε σκοτώσω. Ελπίζω, εντάξει. Ναι.
Όμως η φύση θα σε σκοτώσει, εντάξει. Γιατί είναι βράδυ. Πώς έγινε βράδυ. Σου είπα όχι commands. Ναι, αλλά η φύση θα σε σκοτώσει. Είπες, ούπα! Σταυρός! Τι έγινε ρε, πού το βρήκες το σταυρό. Κάτσε. Ναι, δεν με νοιάζει που βρήκε σταυρό. Τότε Α, ζόμπι. αυτό είπα, θα σε σκοτώσει η φύση. Πότε έφτιαξες. Δεν επιτρέπεται να κάνεις commands. Το ξέρω, αλλά όχι για να σε σκοτώσει, όχι για να... Έτσι έκανες, το έκανες βράδυ ρε, δεν είναι δίκαιο. Θα σε σκοτώσει. Δεν γίνεται. Ο Μανώλης σκοτώστηκε από ζόμπι. Τώρα πήγα πολύ μακριά, οπότε... Χαχα, εγώ είμαι στην αρχή. Παρκούρ! Δεν επιτρέπονται τα Τι σώπη είναι αυτό. Σχεδόν ολόκληρη πανοπλία. Α, έχει. Ποιος το την έβαλε ρε, εσύ. Όχι. Βασικά εσύ Μόνο δεν του. είσαι εδώ. Ναι, το σώπη βρήκε την πανοπλία ρε. Πού είσαι. Ράχνει πρίζον Πού είσαι. μου. Όχι, εσύ. θα χρησιμοποιήσω χάρτη, Μανώλη, θα χρησιμοποιήσω χάρτη. Τι χάρτ ρε. Γιατί χάρτ, όχι. Όχι, νέος χάρτη. Α, όχι το ζόμπι με την πανοπλία. Και Έντερμαν. Όχι. Να το άλλο άτομο. Όχι. Τρέξτε. Χταπόδι. Το χταπόδι μου επιτίθεται. Όχι, δεν νομίζω. Για πάμε. Τα εργαλεία μου χάθηκαν. Γιατί τώρα το συνειδητοποίησα εγώ πέρα. Εδώ πέρα, ρε. Α, μια σπηλιά. Σπηλιά, δεν έχω αξίνα. Δεν μπορώ να φύγω. Ή μπορώ. Μπορώ, εντάξει, μια χαρά. Όχι. Φύγε! Όχι. Γιατί Μανώλη, έχουμε και σένα αλλά και τα τέρατα τώρα. Γιατί, Μανώλη, γιατί. Στην αρχή πήγα τώρα. Να το έπια. Γιατί ξέρεις που είναι αρχή. Εγώ θα μείνω... Έχω χάρτη. Όχι! Έχω χάρτη. Γιατί αυτό επιτρέπεται, δεν το είπαμε, αλλά... δεν το σκέφτηκα κι εγώ, ρε. Δεν ξέρεις που είμαι. Πήγα λίγο πιο κάτω. Το ξέρω. Όπα, μια σπηλιά. Δεν είναι Περνάω. Τι σπηλιά είναι αυτή. Πόσο μεγάλη είναι αυτή η σπηλιά. Το ξέρω, αυτή η σπηλιά. Έλα, γιατί μου κάνεις βάσανα. Εσύ μου κάνεις βάσανο, όχι εγώ. Τότε θα πω... Εσύ μου κάνεις βάσανο, για να ξέρεις. Για να ξέρεις. Α, ναι, εγώ σου είναι... το λέω πάντως. Όπα, παρκουράς είναι. Πάλι αυτή η σπηλιά. Τεράστια σπηλιά. Γιατί σκοτώθηκε. Γιατί τώρα, γιατί. Έλα τώρα. Δηλαδή θα κάνω ένα τζαμ και θα πάω αμέσως στη θάλασσα. Όχι. Γιατί τώρα, Είσαι ηλίθιος. Δεν είμαι. Νάτος. Πού είσαι. Γεια σου. Πού είσαι ρε. Πού είσαι ρε. Πήρες light potion. Όχι. Πήγες πιο μακριά. Ναι. Πήγα λίγο πιο πέρα από την αρχή. Πήγα στην τρομακτική σπηλιά. Βασικά όχι, δεν πήγα. Είμαι λίγο έξω. Ένας creeper. Ελπίζω να μην με δει.
Ούτε αράχνη, με είδε. Ούτε το ζόπι. Σε καταφτάνω. Πού είσαι? Νάτος. Άι, αράχνη! Ναι, προστάτεψε. Γεια σου. Τι είναι αυτό? Ένα σπαθί που πετάει. Γιατί τώρα? Πού ήταν η Ανκάλα, δεν την είδα. Νάτος. Αφού σκοτώθηκα ρε. Σε ανακάλυψα Μανούλη, ξέρω που είσαι. Γεια σου.